Αγαπητοί μου μαθητές, αγαπητές μου μαθήτριες, όλοι και όλες εσείς που παρακολουθείτε αυτό το κανάλι γιατί μαθαίνετε ελληνικά, γεια σας. Καλώς ήρθατε για μία ακόμη φορά σε ένα ακόμη βίντεο. Το θέμα αυτού του βίντεο, όπως είδατε προφανώς, είναι η ορθογραφία. Για ποια λέξη θα μιλήσουμε? Για τη λέξη κίνηση. Κίνηση. Κάτι κινείται, πάει από εδώ, εκεί. Αλλάζει σημείο, αλλάζει τόπο. Αυτό είναι η κίνηση. Το ρήμα είναι κοινό. Εγώ κοινώ κάτι, ωμέγα στο τέλος, όπως όλα τα ρήματα. Δείτε τους βασικούς κανόνες της ορθογραφίας. Και εγώ κινούμαι, εγώ κοινώ τον εαυτό μου. Κοινώ εγώ κάτι, κοινώ τον εαυτό μου. Αυτό είναι το ρήμα. Επίθετο από τη λέξη κίνηση είναι η λέξη κινητός, κινητός, κινητή, κινητό. Για παράδειγμα, ξέρουμε τα κινητά τηλέφωνα. Ένα κινητό τηλέφωνο. Ένα τηλέφωνο που μπορώ να το πάρω μαζί μου, στο κοινό κατά μία έννοια. Υπάρχουν και κινητές μονάδες. Για παράδειγμα, μία κινητή τηλεοπτική μονάδα. Ένα τηλεοπτικό συνεργείο που πηγαίνει κάπου για να καλύψει ένα γεγονός. Ή μία κινητή ιατρική μονάδα. Συχνά σε μέρες που είναι αφιερωμένες σε ένα θέμα υγείας, μέσα στην πόλη εμφανίζονται τέτοιες μονάδες, όπου μπορεί κανείς να ελέγξει την κατάσταση της υγείας του. Άλλη λέξη, άλλο επίθετο από τη λέξη κίνηση, είναι η λέξη κινητικός, δηλαδή αυτός που έχει σχέση με την κίνηση. Για παράδειγμα, ένας άνθρωπος μπορεί να έχει κινητικά προβλήματα. Δεν μπορεί να περπατήσει άνετα, να μετακινηθεί, να κουνήσει τα άκρα του. Ανάλογα έχουμε και ουσιαστικό. Το ουσιαστικό είναι η κινητικότητα. Κινητικότητα είναι γενικώς αυτή η δραστηριότητα που εμπεριέχει, που έχει μέσα της κίνηση. Για παράδειγμα, στη διάρκεια της προεκλογικής περίοδου, υπάρχει μεγάλη κινητικότητα από υποψηφίους, οι οποίοι γυρίζουν σε όλο τον τόπο, μιλούν, μοιράζουν κάρτες δικές τους. Υπάρχει όμως και άλλο επίθετο, το επίθετο κινητήριος. Αυτός δηλαδή που δίνει κίνηση. Μια κινητήρια δύναμη μπορεί να υπάρχει. Ποια είναι η κινητήρια δύναμη του κόσμου? Έχετε καμιά ιδέα γι' αυτό? Δεν ξέρω. Και από το επίθετο αυτό έχουμε την λέξη, το ουσιαστικό, ο κινητήρας. Ο κινητήρας είναι αυτή η μηχανή, αυτό το εξάρτημα που δίνει κίνηση. Ο κινητήρας του αυτοκινήτου, για παράδειγμα. Το μοτέρ, λέμε επίσης. Από τα γαλλικά το έχουμε πάρει αυτό. Από την κίνηση έχουμε και το ουσιαστικό κίνημα. Ένα κίνημα είναι πολλοί άνθρωποι μαζί ή ομάδες ανθρώπων οι οποίοι έχουν έναν σκοπό και για αυτό το σκοπό δραστηριοποιούνται, κινούνται. Έχουμε για παράδειγμα εργατικό κίνημα, φοιτητικό κίνημα. Ένα από τα κόμματα που σημάδεψαν την πολιτική ιστορία της Ελλάδας τα τελευταία
50 χρόνια από τη μεταπολίτευση, ήταν ένα κίνημα, το ΠΑΣΟΚ, Πανελλήνιο Σοσιαλιστικό Κίνημα. Μια ομάδα ανθρώπων δηλαδή με κοινές ιδέες και κοινούς στόχους. Όμως μπορεί να υπάρχουν και καλλιτεχνικά κινήματα, ας πούμε. Ο εξπρεσιονισμός, ο ντανταϊσμός και πολλοί άλλοι ισμοί είναι καλλιτεχνικά κινήματα ή και ρεύματα λέμε. Το κίνημα μπορεί επίσης να είναι και μία πολιτική πράξη, κάτι σαν πραξικόπημα ή και ένα πραξικόπημα. Χρησιμοποιείται σαν συνώνυμο της λέξης πραξικόπημα, δηλαδή μία προσπάθεια να καταλάβει κανείς την εξουσία δια της βίας, με βίαιο τρόπο. Είπα για την λέξη κινητήριος και κινητήρας. Κινητήρας είναι αυτό το εξάρτημα που δίνει κίνηση, όμως αυτό το αίσθημα που δίνει κίνηση, που κινητοποιεί, που ενεργοποιεί κάποιον να δράσει, να κάνει κάτι, αυτό το λέμε κίνητρο. Οι άνθρωποι όταν κάνουν κάτι πάντα έχουν κάποιο κίνητρο, κάποιο λόγο, κάτι που τους κίνησε, που τους όθησε να κάνουν αυτό το πράγμα. Καθημερινά συμβαίνει αυτό, αλλά σκεφτείτε στην περίπτωση μιας δολοφονίας, για παράδειγμα, πάντα η αστυνομία ερευνά για να βρει τα κίνητρα του δολοφόνου. Γιατί θα μπορούσε κάποιος, γιατί θα ήθελε να σκοτώσει κάποιον άλλον, ποια ήταν τα κίνητρά του. Έχουμε εσωτερικά κίνητρα, μια δικιά μας επιθυμία, αλλά μπορεί να υπάρχουν και εξωτερικά κίνητρα. Για παράδειγμα, ποιο είναι το κίνητρό σας για την εκμάθηση της ελληνικής γλώσσας? Γιατί θέλετε να μάθετε ελληνικά? Γιατί μαθαίνει κανείς μια οποιαδήποτε γλώσσα? Μπορεί να υπάρχουν εξωτερικά κίνητρα, για παράδειγμα μια καλύτερη αμοιβή στη δουλειά, αλλά μπορεί να υπάρχουν και εσωτερικά κίνητρα. Δεν ξέρω, μια σύνδεση με τους προγόνους, αν κάποιος έχει ελληνική καταγωγή. Ή το πάθος για ταξίδια. Θέλετε να επισκεφθείτε μια χώρα, την Ελλάδα ας πούμε, και μαθαίνετε ελληνικά για να επικοινωνείτε με τους ανθρώπους. Ποια είναι τα δικά σας κίνητρα, λοιπόν? Γιατί μαθαίνετε ελληνικά? Θέλετε να το γράψετε κάτω. Όταν δίνω ένα κίνητρο, όπως είπαμε, τότε κινητοποιώ κάποιον να κάνει κάτι. Τον ενεργοποιώ, του δίνω ένα λόγο να δράσει. Η λέξη κίνηση μας δίνει και αρκετές σύνθετες λέξεις. Από την κίνηση με ένα α μπροστά έχουμε την ακινησία, όταν δεν κινείται τίποτα. Το ίδιο συμβαίνει με το επίθετο κινητός. Κινητός, αυτός που κινείται, που μετακινείται, και ακίνητος, αυτός που στέκεται. Η αστυνομία λέει ακίνητος, ψηλά τα χέρια. Δηλαδή πρέπει να μείνει κανείς στη θέση του, να μην κινείται. Αυτός που κινείται δύσκολα, με δυσκολία, είναι δυσκίνητος. Και αντίθετα, φανταστείτε πως είναι αυτός που κινείται με μεγάλη ευκολία, είναι ευκίνητος. Το δις και το ευ. Σημαίνει κάτι που γίνεται με δυσκολία ή κάτι που είναι άσχημο, κακό, και το ευ που αντίθετα δείχνει κάτι που γίνεται με ευκολία ή είναι ευχάριστο, είναι ωραίο κτλ. Από το ρήμα κοινό επίσης έχουμε κάποια σύνθετα. Ανακοινώ, διακοινώ, παρακοινώ, συγκινώ, νιώθω συγκίνηση, κάτι μέσα μου κουνιέται. Ανακοινώ σημαίνει ανακατεύω, κουνάω. Διακοινώ σημαίνει μοιράζω, δίνω σε άλλους. Παρακοινώ σημαίνει σπρώχνω κάποιον να κάνει κάτι.
Με παρακίνησε να δώσω εξετάσεις και τελικά πολύ καλά έκανα και τον άκουσα. Πέρασα τις εξετάσεις και τώρα έχω το πτυχίο της γλώσσας, ας πούμε. Με τη λέξη κίνηση, το πιο γνωστό μάλλον σύνθετο είναι η λέξη αυτοκίνητο. Αυτό που κινείται από μόνο του. Αυτό. Ο εαυτός, το ίδιο πράγμα, κινείται μόνο του. Το αυτοκίνητο. Όμως έχουμε και την κινησιολογία. Η κινησιολογία είναι η επιστήμη που μελετά την κίνηση, που ασχολείται με την κίνηση. Η κινησιοθεραπεία είναι ένα είδος θεραπείας, διαφόρων παθήσεων μέσω κινήσεων. Αυτός που θεραπεύει με αυτόν τον τρόπο είναι, όπως φαντάζεστε, κινησιοθεραπευτής. Και μάλλον τώρα που το σκέφτομαι, η πιο γνωστή λέξη, αυτή πρέπει να είναι η πιο γνωστή λέξη σύνθετη με τη λέξη κίνηση, είναι η λέξη κινηματογράφος. Δηλαδή είναι ένα μηχάνημα που καταγράφει την κίνηση. Αυτό είναι ο κινηματογράφος, που από μόνη της αυτή η λέξη έχει επίσης πολλά παράγωγα. Ο κινηματογραφιστής, η κινηματογραφία, το ρήμα είναι κινηματογραφό, το επίθετο είναι κινηματογραφικός. Έχουμε τα κινηματοθέατρα, που είναι σκηνές που είναι και θέατρο και κινηματογράφος. Και η πράξη από μόνη της, όταν κινηματογραφώ, είναι η κινηματογράφηση. Σε όλες τις γλώσσες, νομίζω, αν κάνω λάθος γράψτε μου κάτω, όπου έχει χρησιμοποιηθεί η λέξη κινηματογράφος, σινεμά δηλαδή, στα γαλλικά, νομίζω το ίδιο, σινέ στα αγγλικά, κοινό στα κινηματόγραφ, στα ρώσικα. Το δεύτερο «η» δεν υπάρχει, υπάρχει ένα «ε». Βλέπετε ότι η λέξη κίνηση γράφεται με γιώτα το πρώτο, το δεύτερο όμως είναι ητα. Δεν λέμε κίνεση, λέμε κίνηση. Πώς έγινε και στις άλλες γλώσσες δεν υπάρχει «η» αλλά «ε». Η ελληνική γλώσσα έχει διαφορετική προφορά σήμερα από αυτήν που είχε παλιότερα, στα αρχαία χρόνια, ας πούμε. Δεν γνωρίζουμε πώς ακριβώς ήταν η προφορά τότε, γνωρίζουμε όμως στο περίπου. Οι επιστήμονες συμπεραίνουν από διάφορα στοιχεία ότι το «η» αυτό, το «ήτα», προφερόταν σαν ένα μακρό «ε». Οπότε το «η» όπου έχει μεταφραστεί μια λέξη από τα ελληνικά, έχει αποδοθεί στις άλλες γλώσσες ως «ε». Δεν ξέρω αν γνωρίζετε κάποια άλλη λέξη. Αν θέλετε, γράψτε το κι αυτό κάτω. Μοιραστείτε το μαζί μας. Η 26 Οκτωβρίου, που μόλις 3 μέρες πριν πέρασε, είναι μία διπλή γιορτή για τη Θεσσαλονίκη, όπως έχω πει και σε άλλο βίντεο, γιατί γιορτάζει ο Άγιος Δημήτριος, που είναι ο πολιούχος Άγιος της Θεσσαλονίκης, δείτε το βίντεο, και γιατί γιορτάζουμε την απελευθέρωση της πόλης από την Οθωμανική Αυτοκρατορία, που έγινε στις 26 Οκτωβρίου του 1912. Τελευταία όμως, 26 Οκτωβρίου, είναι και μία τρίτη γιορτή. Είναι η γιορτή του σινεμά, όπου στους κινηματογράφους σε όλη την Ελλάδα μπορεί κανείς να δει ταινίες αυτή τη μέρα με εισιτήριο μόνο 2 ευρώ. Μία τέτοια εικόνα, ένα τέτοιο βίντεο ήταν το ενδιάμεσο βίντεο που είδατε, άνθρωποι που περίμεναν έξω από έναν κινηματογράφο
μάλλον τον κεντρικότερο κινηματογράφο, κινηματοθέατρο της Θεσσαλονίκης, το Ολύμπιον. Εκεί προβάλλονται και πολλές ταινίες του Φεστιβάλ Κινηματογράφου της Θεσσαλονίκης, το οποίο θα είναι από την επόμενη εβδομάδα και για 10 μέρες. Φέτος είναι 2 με 12 Νοεμβρίου. Αυτά είχα να σας πω για την ορθογραφία της λέξης κίνηση, γιώτα, ήτα, και αν θέλετε γράψτε μου κάτω τα κίνητρά σας και αν ξέρετε άλλες λέξεις στη γλώσσα σας που στα ελληνικά αποδίδονται με ήτα, ενώ στη γλώσσα σας έχουν εκεί. Αυτά για σήμερα. Να είστε καλά, να περνάτε όμορφα και να είμαστε πάλι μαζί στο επόμενο βίντεο την επόμενη, ελπίζω, εβδομάδα. Σας χαιρετώ. Γεια σας.